Κάνε προκλήσεις. Κάνε προκλήσεις. Κάνε προκλήσεις. Ώρα για βίντεο. YouTube. Κάνας YouTube. Το εισαγωγικό βιντεάκι. Τέλος πάντων, σήμερα θα κάνουμε προκλήσεις. Θα ξαναπώ γεια, δεν πειράζει, τα ξεχνά όλα. Let's lose. Σε προκαλώ να χτυπήσεις το χέρι σου στον τοίχο χωρίς να ουρλιάξεις. Οκ, πάμε να το κάνουμε. Σε αυτό το βίντεο θα είναι 3 προκλήσεις. Έχουμε αυτήν και άλλη μία. Η τελευταία είναι πιο τρελή, γι' αυτό την άφησα προς το τέλος. Και να πούμε, σε προκαλώ να φας 3 κουταλάκια ζάχαρη. Πανεύκολο. Easy peasy lemon squeezy. Πάμε. Την πρόκληση την έχω κάνει πιο παλιά, αλλά με ένα μεγάλο κουταλάκι ζάχαρη. Τώρα θα φάμε 3. Let's do this. Sorry που θα είναι λίγο μικρό το βίντεο, αλλά έχει ωραίες προκλήσεις, ναι. Τελευταία και πιο μεγάλη και πιο ωραία, βασικά και πιο τρελή. Σε προκαλώ να φορέσεις το παντελόνι στο κεφάλι σου, παντάνα να πάρεις, δηλαδή να το φορέσω εδώ, να πάρεις ένα ψεύτικο όπλο, έχω ένα νερφ μεγάλο, να είσαι χωρίς μπλούζα και να πεις έξω στο μπαλκόνι σου δυνατά, είμαι ηλίθιος και έχω το πιο τρελό κανάλι στον κόσμο. Όποιος και να το έγραψε, θα έχει πρόβλημα, μαλάκα. Ακούσατε τι είπε. Όποιος και να το είπε, δεν λέω όνομα. Ξέρω ποιος το είπε, δεν θα πω όνομα. Πάμε να το κάνουμε. Να με βλέπετε. Να φωνάξω. 3, 2, 1. Είμαι τρελός και έχω το πιο ηλίθιο κανάλι στον κόσμο. Κολόγατα. Αυτές ήταν οι προκλήσεις σας. Ήταν οι πιο τρελές του κόσμου, ειδικά η τελευταία. What the fuck is this? Τέλος πάντων, το είδατε το βίντεο. Γεια σας.